Γεια σας, σήμερα παίζουμε Minecraft. Κατάφερα να ξαναχτίσα τη γη Genies. Είναι το ίδιο, δοκιμάσα να τη γράψω σχεδόν. Τα chests μου είναι όφκαιρα και πιάσα μόνο αυτά τα πράγματα. Τα διαμάντια τούτα, λίγο πέτρα και ξύλο. Και να σας δείξω τι χτίσα. Να γυρίσω. Πρώτα ενδαμέ τούτα. Έβαλα μόνο 4 έτσι τούτα δαμέ. Πρέπει να τα πιάσουμε. Δάμε τα sugarcane κάτω. Μέσα στο τόπο που είναι τα sugarcane, βάζω ένα κάτω. Και το σπίτι εν τούτο δάμε. Και έχω και άλλο texture pack. Δάμε, επειδή δεν μπορούσα το κάνω ίσα, επειδή κοιτάτε, εν το βουνό τελειώνει, δεν μπορούσα το κάνω ίσα. Όμως ανέφερα μπορούσα να το κάνω από G, όμως δεν το σκεφτήκα. Τούτο τι γυρεύει έτσι δάμε. What the fuck. Και δεν έχω τώρα, εντάξει. Τα κρεβάτια έτσι ανοίξει ότι να βάλω τα μένα φαίνεται ωραίο. Εντάξει, ενώ πως πριν το δωμάτιο απλώς που δαμε εσύ το τοίχο είναι το ίδιο. Είναι πιο ωραίο έτσι. Δαμε. Έκανα το 2, δεν το έκανα 4. Επί 4 έκανα επί 2. Δαμε τα chest. Και μόνο σου μέσα το chest εσύ λίγη πέτρα, όμως μέσα τα άλλα όλα είναι όφκαιρα. Να μπει το junk room. Και σήμερα θα δοκιμάσω να κάνω διαφορετικά πράγματα. Δεν έχω κάτι, μόνο ένα πράγμα να κάνω σήμερα. Κάτσε. Να δοκιμάσω ένα πράγμα, ανοίξω αν θα το καταφέρω. Πρέπει να είστε τούτα τα μη. Τώρα να κάνω το... Εν έχω σίδερο. Ούψ, εντάξει. Θα κάνω μια σίκρα και θα πάρω μέσα στη μέση και θα δω αν πάει το νερό παντού. Άτε. Νομίζω δεν σας πειράζει που ξανακάμα την έτσι. Σχεδόν το ίδιο. Εν είχα τι να κάνω. Έκαμα το εκαφαρίσει το κινητό. Κάτι πράγματα βίντεο που δεν τα ήθελα. Και διαγραφτήκε και εκείνο. Και η γη του Minecraft. Δοκιμάσω να μην ξανακάμω το την πελάρα. Πόσα έχω. Ένα stack και κάμπο και 3 και 2 stack από τούτα. Άτε. Πρέπει να πάω να γυρεύω κανένα ποτζιό το χωριό για να πιάσω πατάτες και καρότα. Άτε. Έτσι. Όχι, ευτυχώς. Έβαλα μόνο τούτα τα item, τα διαμάντια και τούτα και δεν έβαλα τίποτε μέσα που είχα και σίζερο και τζιραούλα. Κοιτά πόσο κοιτάτε τούτο πάω στη φάτσα μου, δεν πάει τίποτε. Έτσι είναι ωραία. Το άβημα είναι μόνο μεγαλώσει λίγο. Να πάω το ζώκο φαΐ τούτος. Εντάξει το σπίτι καμάτω με το creative να σας το πω μπροστά σας. Είναι τα το κάνω με survival τόσο πράγμα. Αφού έκαμα το στο άλλο.
Θέλεις και εσύ φαΐ? Δεν έχω σίδερο. Εντάξει. Να πω να δω τι γίνει και με το sugar cane. Έγινε και πιο από τούτα στο καφένα. Άτε. Αν σας αρέσει τι κάνω, κάνε like, subscribe αν δεν είσαστε subscribe. Και το share βοηθάμε εμένα. Επειδή εμένα τώρα ξέρει μόνο 28 άτομα. Άτε έτσι. Έχω 28 subscriber. Αρέσκει μου πως φαίνεται το texture pack. Θα σας δείξω σε λίγο τι όνομα εσύ. Και το sugar cane αρέσκει μου πως φαίνεται όταν το κόφηκες. Έτσι. Ευριάζει με που πέφτω συνέχεια μέσα στο νερό. Πόσα έχω? 40. Θα πέσω και τούτα από εδώ. Και πάνω, έτσι. Άτε. Να κάνω και ένα τόπο έξω τώρα που να μπορώ να βρω σίδερα και έτσι πράγματα. Mine. Δεν ξέρω πόσο μαζί σε ελληνικά. Άτε μη μαγκονείς. Πέκα μου έξω ένα crafting table. Θα το βάλω ακριβώς εδώ. Και ήθελα να κάνω 42 κόλλες. Να δω αν ξαναφέρουν ξαναφάει τούτες. Ξαναφέρουν. Εντάξει, τούτα εδώ κατεσφάει ούλα. Να μπορώ να κοιμηθώ. Άτε. Νομίζω σας αρέσει πως το χτίσα. Άτε. Μη μαγκώνεις. Να κάνω και το πράγμα που πιένει και βρίσκεις διαφορετικά. Να το κάνω, πρώτα να κάνω τα υλικά που θέλω. Stone bricks. Τούτα έτσι. Ή να το κάνω τώρα μπροστά, δίπλα από το σπίτι. Νομίζω τα μεν, όχι, και να πάει προς τα από G. Ναι.
Ναι, προς από εκεί είναι πιο ωραία για μας. Να αρκεύει οι σκάλες. Περίμενε, τα με ας πούμε να είναι φύε. Αυτό τούτο. Στο ταμέα να πάμε έτσι. Έτσι είναι που πάνω, εντάξει. Έτσι είναι καλά. Ταμέα το βάλω τούτο. Σε τώρα αν κατεβαίνω, παίρνει τούτο, δεν πρέπει να είναι δαμή. Εντάξει, δεν έχω πρόβλημα, είναι δύο πάνω του. Μια χαρά. Να το κάνω δαμή. Back to game. Όχι έτσι, δεν φαίνεται ωραία. Με τούτο. Θέλω ακόμα πιο. Βασικά ακόμα μια φορά να κάνω από τούτο. Επειδή μου 4. Τούτο είναι καλό έτσι, δεν το θέλω. Δεν το θέλω να είναι ωραίο. Πρέπει να είναι καλό για να, και να το κλείσω, να βάλω πόρτα. Είναι όπως τούτες να νομίζω. Ναι, που τέτοιες, εντάξει, τούτες είναι καλές. Ξαναφέρετε φαΐσεις. Ενώ είναι καλά ως τώρα. Αν μεγαλώνουν έτσι γρήγορα. Τούτα φαίνονται για το μαλλί τους. Έλα. Να σκοτώσω τούτες τις μεγάλες. Πήρες κάμποσες μητσές. Όχι το έχουμε φκιό. Μην ευριάζεις. Νομίζω πιάσα κάμποσο. Αφήκα μόνο τα μητσά, εγκάμποσα και τα μητσέ μια χαρά. Να μπορώ να δω πόσα βιβλία μπορώ να κάνω. Πού είναι τα βιβλία. 5 βιβλία σημαίνει ένα ραφ. Εντάξει, θα κάτσω πιο πολλά χωρίς off camera να κάνω εγώ. Να σκοτώσω τα τζίνα, να τα μεγαλώνω συνέχεια. Και στο άλλο. Βασικά δεν θα το σταματήσω τώρα το βίντεο. Όμως όλο το βίντεο είναι έτοιμο τούτο. Και σκέφτηκα το μεγαλώσω, το πάρω λίγο πιο από εσύ. Και να κάνουμε ένα room που να έχει τα φούρνες. Όμως δεν φάει τόσα ωραία τους φούρνους. Όμως είναι. Και βιβλία έμειναν. Ακούγεται νερό που δαμε νομίζω. Είχε κάτι με νερό. Και δαμε ακριβώς πάνω σου το βουνό να κάνω το skin μου, είδαμε που πάνω. Νομίζω να είναι ωραία τα που πάνω να κάνω το skin. Και είναι ωραίο το skin. Περίμενα να δω. Εσύ διαφέρει. Εντάξει, εσύ μόνο μαύρο, άσπρο και γκρίζο. Είναι δύσκολο το skin μου.
Έτσι. Τούτα μεγαλώνουν είναι ωραία. Και μεγαλώσαν και από τούτα. Έτσι. Ειδικά τούτο που είδαμε που είναι φαντάσκα τόσο. Δεν θέλει καμία φαΐ. Δεν έκαμε πολλά πράγματα μέσα στο επεισόδιο, δείξα σας πιο πολλά το τούτα. Και τούτο είναι ωραίο εδώ, έτσι λαλώ εγώ. Και τώρα πιένουμε κάτω. Εντάξει, τον χρειάζεται να πάω. Αν είναι και όταν να κάνω το portal, τώρα δεν το χρειάζομαι. Να το πούμε στο game mode, πριν μέσα στο άλλο είχα το portal κάπου. Να το δω πούμε στο game mode όταν θα χτίσω και το portal μέσα στο τούτο. Εντάξει, νομίζω που εντάξει, θα πρέπει να βάλω ας πούμε τούτο τι είναι, θα το βάλω τούτο. Κοντά με τα crafting table. Που έτσι να πέτα εδώ. Όχι. Κούκι. Όχι. Θα σας δείξω πως φαίνεται ωραίο. Να το βρω. Αυτό. Να κάνω έτσι, να βάλω τα trapdoor. Θα σου να πάω να βρω, όχι ήταν. Που είναι έτσι. Με το σωστό που έσπατσε. Και πρέπει να βάλω ότι αντάφυλλο, ας πούμε, αν βρίσκοντα με. Πρέπει να πάω να βρω σίδερο. What? Εντάξει, πρέπει να κλείσω το πλήτρημα που δάμε. Νομίζω δεν θα βρω ωραία λουλούδια. Και τούτα είναι ωραία. Μας κάνω νομίζω τούτα είναι τζίνα που θέλω εγώ. Ναι, αν σπάζεις τον μπλοκ που πάνω, glitch, κοιτάτε, που είναι. Ας πούμε θέλετε μποιά κόκκινη, κάμετε μόνο τούτο το πράγμα. Και που ευκαιρία πιάσα 4. Και τώρα το σπίτι μου είναι δαμή. Εντάξει, όταν κάνω το skin πάνω από το σπίτι, να καταλάβω που μακριά ακριβώς που είναι με το σπίτι μου. Γι' αυτό θέλω τα τούτα που δάμε τις φτανούλες. Και θέλω πολύ μποιά μαύρη. Τότε τώρα βάλω το τούτο δαμή. Και φαίνεται ωραία. Να κάνω και ένα δαμή. Που είναι. Γιατί με τόσο τυχαίο το βάλω πάνω δαμή. Είναι ωραία πως φαίνεται, αρέσκει μου. Εντάξει, το είναι όπως το που μπαίνει μέσα στο σπίτι και είναι το διάδρομο όπως το διάδρομο. Εντάξει. Να δω αν θέλω σε άλλο φαΐ τούτες. Μου θέλω συν. Μόνο που τούτα μεγαλώνω level. Άτε. Πήτα δαμή. Άτε. Να το κάνω σε ούλες. Σε καμιά άλλη που θέλει όχι. Είναι κάμποσες τούτες. Νομίζω να μου κάνουν lag.
οι μεγάλες εμφυλοσύνη. Πρέπει να βρω πάνω σε τούτο το... Εσένα πώς ονομάζεται εκείνο που σου διά πιο πολλά. Ψόφα και εσύ. Να μπορώ να δω πόσα μπορώ να κάνω. Πόσα βιβλία μπορώ να κάνω. Ακόμα 4. 2 από τούτα. Εντάξει, έτσι να είναι δύσκολο. Αν κάθομαι εγώ καμιά ώρα. Όμως όχι μια ώρα, πιο λίγο. Βάλω το δάμε και έτσι από εκεί. Και τι level μου διά τώρα. Level 10. Sharpness 1. Smite. Ναι, το pickaxe. Efficiency είναι καλό. Εντάξει, πάνω στο το εμβάλλω. Efficiency 2. Είναι καλά τα πράγματα που μου διά. Level 10, δεν είμαι level 10 όμως. Εντάξει, δεν θέλω ακόμα πολλά. 2, 4, 5, 6. Εντάξει, εγώ θέλω να τα βάλω και έτσι που πάνω να φαίνεται να έχει ένα τόπο off καιρό. Έχω μια ωραία ιδέα μέσα στο νου μου, δεν ξέρω αν θα καταφέρω. Άτε μη μου αγκώνεις. Εσείς μεγαλώσετε μια φάση. Εντάξει, πιάνω κάμπος από τούτες το level 7. Εντάξει, τούτα μεγαλώνουν ωραία. Και έλα σας δείξω το texture pack. Δεν μπορώ να το δείξω που δαμε, είναι σημαίνει έτσι. Με αφήνει. Πρέπει να πάω δαμε. Quit στο option και στο manage. Και αυτό είναι το Ozorcraft MCP Portal by. Εντάξει. Και εντάξει, τελειώσαμε αυτό το επεισόδιο. Bye bye, γεια σας.